Ήταν ένας πίσω, βρέθηκε στο Αφγανιστάν. Πίεσαν τον Ταλιμπάν. Χμάλωδε. Λέει τον Τερέν, τον βάζω σε μια φυλακή. Λέει τον Τερέν, ή θα δεις μας παράδες ή θα γαμούμεσαι. Παιδιά, παράδες στο Αφγανιστάν που να βρεκώ, δεν έχει και ATM, δεν έχω ρε. Λέει τότε, ή θα γαμούμεσαι ή θα σκοτώνομεσαι. Ταιριέτατα έτσι ο Λόιρος. Κανένας γνωστός και λέει δεν γαμιέται. Ας το πάω, τι έγινε. Να μην σκοτώνεμαι. Λέει άντε, ας τρώω αυτό. Που είστε ένα θύμιο είναι το Χασάν. Χασάν. Παρά τον Αδακά. Έπαρ τον και δέβα στο τελευταίο κελί, σύνονα τον έναν. Εντάξει Χασάν. Τώρα πάει μπροστά ο Χασάν, από πίσω ο Κωστίκας. Πώς πάει ο Χασάν μπροστά από ένα άλλο κελί, ένας άλλος θύμιος. Του φωνάζει Χασάν. Παρακαλώ τον Αδακά. Κόψω να τον τα χέρια. Έκλεψε. Του λέει ρε φούστη, πού ήρθαμε εδώ πέρα, τι είναι αυτή ρε μάλακα, πω χέρια και έτσι. Περπατούν τώρα ο Χασάν και οι άλλοι δύο από πίσω. Από ένα άλλο καλή, Χασάν. Πάρουν και τον Αδακά, κόψω να το κεφάλι, νύχευσε. Άχνασε. Πού βρέθηκαν τώρα πούστη. Σε ένα άλλο κελί, Χασάν, έπαρε τον γλυκατού, κόψω να τα παδάρια, ψευδομαρτύρησε. Αν τώρα πάρω όλοι από πίσω, ο Χασάν είναι μπροστά. Κρύεται τον Χασάν από πίσω, αυτός λέει τον Χασάν. Λέει το δες. Κοίτα μην ξεχάσεις, εγώ για γάμεμα αν είμαι. Ρε που θέλω κόψει κανένα γυρικά και πάλι. Κακά λάθος.